Ένας άνθρωπος ο οποίος λίγα γράμματα ξέρει, άνεργος ήταν, ξεκίνησε από το υστέρημά του, ό,τι μεροκάματα έκανε, και έφτιαχνε μια φασολάδα μέσα στα χρόνια της κρίσης για να φάνε αλλοδαπή, να φάνε άστεγη, να φάνε τα φτωχαδάκια, ρε παιδί μου. Και το αγκάλιασε ο κόσμος αυτό. Και τώρα προκύπτει από την αρχή για το ξέπλυμα μαύρου χρήματος, υπάρχουν και έγγραφα που δημοσιεύονται στο πρώτο θέμα, το ότι φαγώθηκαν λεφτά, τουλάχιστον 600.000, και τα λεφτά διοχετεύθηκαν κυρίως σε στοιχηματικές εταιρείες. Μαλάκα, τώρα είναι δυνατόν! Για να ακούσουμε την αποκλειστική δήλωση που έκανε ο κ. Πολυχρονόπουλος. Τον έπιασε, λέει, για απάτη η αρχή. Τι είναι αυτό το πράγμα? Ούτε ξέρω. Είναι τα λεφτά που δώσαμε. Εγώ δεν έχω πληθωτική κάρτα, δεν έχω τίποτα στο όνομά μου. Μου δίναν άνθρωποι διάφοροι, ο γαμπρός μου δηλαδή, η αδελφή μου, η μάνα μου. Και βάζαν χρήματα μέσα για άνθρωπο λογαριασμό. Γράφει πάρα πολλά πράγματα. Έπαιζε στοίχημα. Στοίχημα, εγώ δεν παίζω ποτέ. Και έφαγες, λέει, τα λεφτά. Ναι, να έρθουν να την κομπούν αυτή. Δεν ξέρω γιατί γίνεται. Τι απαντάτε? Όχι να το ψάξουν καλά, να το ψάξουν καλά. Και να έρθουν εδώ να με πάρουν, άμα είναι, όπως είπανε, πρέπει να κάνω ξέπλυμα μαύρου χρήματο. Ναι, εδώ είναι. Να με πάρουν. Και να δούμε πόσα λεφτά έχει δώσει ο άλλος άνθρωπος. Να το πω εγώ, γιατί δεν είναι 700 χιλιάρικα. Είναι πάνω από, είναι 1,5 εκατομμύριο τα τελευταία μόνο 2 χρόνια, 3. Μόνο το φαΐ που έχουμε μοιράσει 18 εκατομμύρια μερίδες φαΐ. Πάτε μόνοι σας πόσα λεφτά κάνει. Δεν πειράζει, ας. Κάτι ψάχνουνε, κάτι ας τα δεν... καλά κάνουνε και ψάχνουνε. Εγώ ξέρω ποιος είμαι και τι κάνω. Ότι για το κράτος και για τις τράπεζες. Για αυτά είμαι παράνομος, γιατί δεν κάνω χρονική δήλωση. Δεν έχω ερανικό λογαριασμό. Για να πληρώνω, για να παίρνουν λεφτά από τα λεφτά που έχει ο κόσμος και η εφορία. Και αυτό είναι παράνομο. Οι άνθρωποι που μου δώσαν τα λεφτά ξέρουν πολύ καλά που έχουν πάρει τα λεφτά που μου δώσαν. Η κατάσταση είναι μπ***ο πραγματικά. Το κερατό. Τα περιμένουμε λίγο να δούμε τι γίνεται. Το βλέπουμε και αυτό. Λίγα τα λόγια σου και χαμηλά το κεφάλι.